Καλά φίλε, θέλω να κάνουμε τη χαλαρή μας μπούκλα. Ωραίο το ίσιο, αλλά σαν την μπούκλα δεν έχει. Μπούκλα με ισιωτική προετοιμασία, πάντα τα χτενίζουμε πολύ καλά και ιδανικά το μαλλί μας να είναι και σε μια καλή κατάσταση για να βάζουμε θερμότητα. Να το προσέχουμε, να το φροντίζουμε, να το αγαπάμε. Πιάνω μία τουφίτσα, δεν στα έχω δείξει όλα γιατί βαριόμουν. Αλλά σου δείξα το βασικό και γυρνάμε σιγά σιγά την ισιωτική. Μην τη βάλεις σε πολύ υψηλούς βαθμούς, δεν χρειάζεται. Η ταχύτητα με την οποία αντιμετωπίζεις την τούφα, όπως και το πάχος της τούφας, πόσο μεγάλη ή μικρή τούφα θα πάρεις, έχει να κάνει με την τέλεια ιδανική μπούκλα. Εγώ ήθελα κάτι πολύ πεσμένο. Άμα παίρνεις μεγάλες τούφες θα είναι πολύ πεσμένη μπούκλα. Έχω βάλει την ισιωτική στους 180, οπότε έχω και αυτό το αποτέλεσμα. Στους 180 μπορείς να το κάνεις σιγά σιγά και δεν καίει την τούφα. Αν όμως βάλεις πάνω από 200 βαθμούς στην ισιωτική, να θυμάσαι ότι πρέπει να το κάνεις μπαμ μπαμ γρήγορα γιατί θα το κάψεις. Πάντα θερμοπροστατευτικό, το οποίο δεν σου έδειξα, και έχουμε ένα όμορφο μαλλί.